Η άσκηση της βίας έχει συνέπειες. Συχνά ο κόσμος αφήνει τον εγωισμό του να τον καθοδηγεί, ανακαλύπτοντας στην συνέχεια ότι οι συνέπειες μπορεί να είναι βαρύτατες και ποικιλόμορφες. Καλό είναι να γνωρίζουμε περισσότερα για το θέμα. Στις προηγούμενες παρουσιάσεις συζητήσαμε την διαχείριση κινδύνου, α και β, την σχέση απειλής βίας και την νομική πρόληψη, κλείνοντας όλο το κομμάτι της προσυμπλοκής και αναφερθήκαμε λίγο σε ένα μέρος της επακόλουθης συμπλοκής. Αυτό που θα αναλύσουμε τώρα δηλαδή. Πιάνουμε το θέμα από το σημείο που παρόλες τις προσπάθειές μας έχουμε αποτύχει να σώσουμε την κατάσταση μέσω των ανθρωπίνων δεξιοτήτων μας, την αποκλιμάκωση ή διαπραγμάτευση ή και την εκτροπή του προβλήματος. Σε αυτό το σημείο έχουμε περάσει το στάδιο του φραστικού διαπληκτισμού και βρισκόμαστε στα πρόθυρα του σταδίου της βίας, δηλαδή σχεδόν στην κατάσταση αυτοάμυνας. Τα πάντα που έχουμε θέσει σε εφαρμογή στα προηγούμενα στάδια και σε όσα δεν θέλαμε, αλλά για τα οποία προετοιμαστήκαμε, τώρα εκδηλώνονται στην κατεύθυνση της σωματικής συμπλοκής. Χωρίς να κάνουμε την παραμικρή επιθετική κίνηση, είμαστε ουσιαστικά στην διεξαγωγή της απόφασης να εφαρμόσουμε τις σκληρές δεξιότητές μας ή όχι. Και μάλιστα, αν ναι, πόσο σκληρές θα είναι. Μην ξεχνάμε ότι προτεραιότητα έχει ο νόμος. Το έναυσμα, η σκανδάλη που λέμε, που έχουμε θέσει σε εφαρμογή, ενεργοποιείται όταν περαστεί και αυτή η κόκκινη γραμμή που δεχόμαστε επίθεση. Και από εκείνη τη στιγμή το πρόβλημα μπορεί να λυθεί μόνο με το να αναγκάσουμε τον επιτιθέμενο να οπισθοχωρήσει ή να πληρώσει το ανάλογο τίμημα. Αυτή είναι η στιγμή για την οποία περιμένουμε και έχουμε προετοιμαστεί μέσα από τις προπονήσεις και τις ατελείωτες ρεαλιστικές δοκιμασίες σε αυτές. Με την ενεργοποίηση της σκανδάλης, η διέξοδος είναι μόνο προς τα εμπρός μέχρι η επίθεση να σταματήσει. Όπως έχουμε επισημάνει στο παρελθόν, το σύστημα αυτοάμυνας του Combative Group δεν έχει μπρος-πίσω, όπως έχει η πολεμική τέχνη και η μαχητική άθληση. Δεν βρισκόμαστε σε αγώνες, αλλά σε κατάσταση επιβίωσης που πρέπει να λήξει άμεσα. Δεν έχουμε περιθώρια να παίξουμε με την υγεία και ίσως την ζωή μας. Οι λεπτομέρειες του γιατί και πώς εμείς στο Combative Group ασχολούμαστε με διαπροσωπικές συγκρούσεις και δυνητικά επικίνδυνες φυσικές συμπλοκές με τον τρόπο που το κάνουμε έχουν μέχρι στιγμής καλυφθεί πολύ σε άλλες παρουσιάσεις. Όποιος επιθυμεί περισσότερες λεπτομέρειες δεν έχει παρά να τις διαβάσει. Όποιος επιθυμεί να μάθει πώς να τις εφαρμόσει, ξέρει πώς να μας βρει. Περιθώρια έχουν δοθεί μέχρι και τις κόκκινες γραμμές. Δηλαδή, τα μέτρα που έχουμε θέσει, δεδομένου ότι υπάρχουν και εξαιρέσεις, αλλά τώρα, λόγω της επίθεσης, δεν έχουμε άλλα περιθώρια. Μπαίνουμε αναγκαστικά στον χορό του παραλόγου. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Είναι εύκολο για τους περισσότερους μάστερ πολεμικών τεχνών και τους εκπαιδευτές αυτοάμυνας και καλά να πουλάνε την ιδέα σε αδαείς και εύπιστους να τους σκοτώσουμε όλους.
και οι ανεύθυνοι κάνουν ακριβώς αυτό. Κατά τη διάρκεια των δεκαετιών έχω δει πολλές επιδείξεις και τεχνικές που διδάσκονται από ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Μετά από 45 χρόνια συν, είναι το συμπέρασμά μου ότι είναι πολύ σπάνιο να βρεθούν εκπαιδευτές που είναι ισορροπημένοι, με περισσότερους από έναν τρόπους. Οι περισσότεροι πολλούν την πτυχή του πνευματισμού, της τέχνης, της άθλησης, της μαγιάς, του φωνιά και ούτω καθεξής. Και μάλιστα δηλώνουν ότι διδάσκουν και αυτοάμυνα, όταν στην πραγματικότητα διδάσκουν τους ανθρώπους μια όμορφη τέχνη ή άθλημα ή απλά να παίζουν αρπαχτοκλωτσουμπουνίδι στους δρόμους. Άλλοι ακόμα πολλούν μια και καλά μιλιταριστική εκδοχή μάχης σώμα με σώμα που είναι επικίνδυνα κοντά ή ακόμα και καθαρά φόνος, αν χρησιμοποιηθεί από πολίτη. Δες μαχαίρια, τσεκούρια, μπαλτάδες, κουτάλες, πυρούνια κτλ. Αλλά η συντριπτική πλειοψηφία πολλούν λίγο απ' όλα, εννοώντας τον πνευματισμό, την τέχνη, την παράδοση, τον πολιτισμό, τον αθλητισμό, την στρατιωτική μάχη σώμα με σώμα και αυτοάμυνα, όλα μαζί υπό την ονομασία πολεμικές τέχνες. Ο κοινός παρονομαστής για όλους αυτούς είναι ότι συνήθως έχουν πλήρη άγνοια ή και αδιαφορία του νόμου. Έχουμε πει ότι η αυτοάμυνα είναι νομικός όρος. Οι σοβαροί αθλητές Ολυμπιακών αθλημάτων αποκλείονται, δεδομένου ότι δηλώνουν σαφώς ότι είναι αθλητές. Εμείς στο Combative Group έχουμε κάνει τεράστια προσπάθεια να αποστασιοποιηθούμε από όλα αυτά στα μάτια του κόσμου. Παρότι η μεθοδολογία και το ίδιο το σύστημά μας είναι ένα πραγματικό προϊόν των αστυνομικών και στρατιωτικών δραστηριοτήτων του παρελθόντος και του παρόντος. Ο σύνδεσμος για την ιστορία μας είναι στις σημειώσεις. Εκπαιδεύουμε τους ανθρώπους μας σε αυτό που ονομάζουμε civilian combatives, με ιδιαίτερη προσοχή στις νομικές πτυχές και τις συνέπειες της βίας. Μερικοί άνθρωποι επιθυμούν απερίσκεπτα να δηλώνουν ότι δεν υπάρχουν κανόνες στον δρόμο. Και μπορεί να είναι έτσι από την δική τους άποψη. Αλλά το κράτος και η δικαιοσύνη έχει μια πολύ διαφορετική άποψη και έχουν σίγουρα κανόνες. Οι όριμοι και οι υπεύθυνοι πολίτες τους γνωρίζουν ως αστικό και ποινικό δίκαιο. Δείτε στις σημειώσεις του συνδέσμους που προσφέρουμε για αυτό. Και ο νόμος, όσον αφορά πολίτες και τη βία, στην ουσία ορίζει αυτό που επιβάλλουμε στους ασκούμενους μας. Δηλαδή, το μόλις αρκετό αρκεί. Διότι όταν υπερβούμε ό,τι ο νόμος ορίζει, πάβει να είναι αυτοάμυνα. Και σας θυμίζουμε ότι αυτοάμυνα δεν είναι αυτό που οι άνθρωποι νομίζουν, αλλά ό,τι ορίζει ο νόμος. Πάμε να δούμε περισσότερες λεπτομέρειες περί της άσκησης βίας. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι όταν όλες οι ειλικρινείς προσπάθειες αποκλιμάκωσης ή εκτροπής μιας κατάστασης έχουν αποτύχει και ο αντίπαλος επιμένει να πιέζει, δυστυχώς για τους περισσότερους μη σωστά εκπαιδευμένους, η επιβεβαίωση της επίθεσης γίνεται την στιγμή που θα την νιώσουν στο κορμί τους. Τη στιγμή που θα συμβεί αυτό, βρισκόμαστε σε σημείο που μας επιτρέπει η νομοθεσία να ασκήσουμε βία σε κατάσταση αυτοάμυνας με το ισανάλογο μέτρο. Και για να επιβιώσει κανείς από αυτή την κατάσταση, χρειάζεται σοβαρή εκπαίδευση με σοβαρούς ανθρώπους που γνωρίζουν τη βία. Αυτός είναι και ο λόγος που εξασκούμε επιμελώς τις σκληρές δεξιότητες του Combatives. Κατά κανόνα η άσκηση των σκληρών δεξιοτήτων σημαίνει ότι ασκούμε βία σε διαφορετικούς βαθμούς κλιμάκωσης ανάλογα με την κατάσταση και περίσταση που μας παρουσιάζεται. Δηλαδή σε μια κλιμακούμενη κατάσταση
η νομική απέτηση είναι να ξεκινάμε με όση φυσική βία μας ασκεί ο επιτιθέμενος, ώστε να του δοθεί η ευκαιρία να παύσει ή να συνετιστεί. Καθώς κλιμακώνεται η βία, ο νόμος μας επιτρέπει να αυξήσουμε στο ανάλογο μέτρο το επίπεδο της βίας που μας ασκούν. Αυτό που έχουμε εξηγήσει προηγουμένως στην παρουσίαση σχέση απειλής βίας. Στην περίπτωση της επίθεσης, είτε από άοπλο είτε από ένοπλο με σκοπό την βαριά σωματική βλάβη, ο νόμος μας επιτρέπει μέχρι και την θανάτωσή του επιτιθέμενου, μόνο αν δεν υπάρχει άλλος τρόπος να αντιμετωπιστεί. Και θέλει προσοχή εδώ. Πρέπει να μπορεί κανείς να το αποδείξει. Εδώ είναι που το σύστημα και η ειδική μεθοδολογία εκπαίδευσης του Combative Group αποδεικνύεται σωτήρια σε σύγκριση με την αθλητική προσέγγιση που χρησιμοποιείται και σαν αυτοάμυνα. Αυτός ο διχασμένος τρόπος εκπαίδευσης της αντιμετώπισης της βίας που προωθείται από ειδικούς στην αυτοάμυνα, που κατά νομικό προσδιορισμό είναι αθλητές, δεν νοείται για ασκούμενο combatives, ούτε κατάσταση αυτοάμυνας. Πέρα από τις νομικές προϋποθέσεις και ηθικό φρόνημα στις οποίες εκπαιδεύονται τα μέλη της κοινότητάς μας, οι στόχοι, το πνεύμα, το σύστημα, οι τακτικές, οι τεχνικές και η ειδική μεθοδολογία εκπαίδευσης αντιμετώπισης της βίας δεν έχουν αλλοιωθεί από τότε που δημιουργήθηκε το σύστημα. Οι ίδιες οι τακτικές και οι τεχνικές στηρίζονται αποκλειστικά σε απλότητα και βαριές μηχανικές κινήσεις που φέρουν άμεσα αποτελέσματα. Δεν έχει περιτά, διότι δεν φτιάχτηκε για σκοπούς της τέχνης ή της άθλησης ή του πνευματισμού και ό,τι άλλο. Αφού μιλάμε για τη βία που σε πρακτικά επίπεδα κρατά μόνο μερικά δευτερόλεπτα ή ασκείται σε μια σειρά από συμπλοκές μερικών δευτερολέπτων, πρέπει να θέσουμε το ερώτημα. Πόσες τεχνικές μπορεί κανείς να κάνει στο χρονικό διάστημα μερικών δευτερολέπτων που γίνεται η όποια συμπλοκή? Δεν χρειάζεται κανείς να είναι ιδιοφυΐα για να καταλάβει ότι δεν είναι και πολύς ο χρόνος που απαιτείται για να δημιουργήσει κανείς μια ευκαιρία ώστε να πραγματοποιήσει μια γρήγορη απόδραση. Εκτός βέβαια αν ο σκοπός δεν είναι αυτοάμυνα, αλλά αρπακτοκλωτσομπουνίδι. Εμείς προωθούμε την νόμιμη αυτοάμυνα, όπου κρατάμε τον χρόνο της συμπλοκής στο ελάχιστο. Πρέπει να έχουμε κατά το νου ότι σε κατάσταση αυτοάμυνας, από την αρχή μέχρι το τέλος, όλα λαμβάνουν χώρα μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα για να σώσουμε τον εαυτό μας. Ως εκ τούτου, ο αριθμός των τεχνικών που θεωρείται απαραίτητος δεν μπορεί να είναι λιγότερος από μία ή ρεαλιστικά περισσότερες από μερικές. Συνεπώς, το επόμενο ερώτημα τότε που πρέπει να κάνει κανείς είναι εάν μόνο δευτερόλεπτα είναι διαθέσιμα, γιατί τότε είναι απαραίτητο να μάθουν άνθρωποι τις εκατοντάδες ή και ακόμα χιλιάδες τεχνικές και συνδυασμούς τους που μερικά συστήματα πολεμικών τεχνών ισχυρίζονται ότι διδάσκουν? Και η απάντηση είναι δεν είναι απαραίτητο. Αυτό είναι κοινή λογική. Όμως, όπως έχουμε επισημάνει στο παρελθόν, η κοινή λογική δεν είναι και τόσο κοινή. Όμως, πώς θα επιβιώσει οικονομικά ένας αθλητικός σύλλογος μόνο με μια χούφτα τεχνικές που μπορούν να μαθευτούν σε λίγο χρόνο? Εδώ είναι όπου οι άνθρωποι συγχέουν την πτυχή της τέχνης των πολεμικών τεχνών με την πραγματικότητα μιας σύντομης, απελπισμένης και βίαιης συμπλοκής για χάρη της υγείας ή της επιβίωσης. Η πτυχή της τέχνης ή άθλησης μπορεί να εξοραϊστεί επαορίστον, προσθέτοντας τεχνική μετά την τεχνική για να πει κανείς ότι θα ασχοληθεί με την πιθανότητα
αντιμετώπισης ειδικών καταστάσεων σε τυχόν περίπτωση αυτοάμυνας. Δηλαδή, από επίθεση που λαμβάνει χώρο μέσα στο αυτοκίνητο, από τον καναπέ, από την καρέκλα, κάτω από την καρέκλα, μέσα στο ντουλάπι, μέσα από το ψυγείο, στις σκάλες, στο ασανσέρ, σε δημόσιες τουαλέτες, στα μέσα μαζικής μεταφοράς και πάει λέγοντας. Ας αναρωτηθούμε. Πόσοι πολίτες ανάμεσα στον πληθυσμό μας έχουν αντιμετωπίσει επιθέσεις σε τέτοιες συνθήκες ή περιστάσεις στην πραγματικότητα κατά τη διάρκεια της ζωής τους? Εγώ υποστηρίζω ελάχιστη. Συνεπώς, ας προσγειωθούμε λιγάκι. Εδώ βρίσκεται το πρόβλημα της πιθανολογίας. Πόσες τέτοιες ή παρόμοιες καταστάσεις μπορεί κανείς να φανταστεί ότι είναι πιθανές για τον κάθε μέσο πολίτη? Η απάντηση είναι άπειρες. Αυτό μας φέρνει αντιμέτωπους με το πρόβλημα της εξάσκησης για άπειρα σενάρια και άπειρες τακτικές και άπειρες τεχνικές και άπειρους συνδυασμούς και ό,τι άλλο μπορεί ο καθένας να σκαρφιστεί για να πουλήσει τεχνικές αυτοάμυνες σε φοβισμένους αδαείς και στα επίδοξα κομάντο. Όμως, αυτή η πρακτική φέρνει τον καθένα αντιμέτωπο με τον νόμο Hick-Hyman, με τον οποίο οι κύριοι καθηγητές ψυχολόγοι William Hick και Ray Hyman περιγράφουν τον χρόνο που χρειάζεται για ένα άτομο να λάβει μία απόφαση ως αποτέλεσμα των πιθανών επιλογών αυτός ή αυτή έχει. Περιληπτικά, αυτό που περιγράφει αυτός ο νόμος είναι ότι η αύξηση του αριθμού των επιλογών θα αυξήσει τον χρόνο λήψης απόφασης λογαριθμικά. Προσέξτε, λήψης, όχι μόνο εντοπισμού της κατάστασης, όχι μόνο συνειδητοποίησης της κατάστασης, όχι μόνο ανάλυσης των δεδομένων, όχι μόνο επίγνωσης της κατάστασης, αλλά και τις επιλογές κατάλληλης αντίδρασης με την κατάλληλη τακτική, την κατάλληλη τεχνική, αλλά και ανάλογη καθυστέρηση σε ό,τι άλλο ακολουθεί βάσει χιλιάδων πιθανών συνδυασμών. Δηλαδή, το κάθε τι που προστίθεται αυξάνει τον χρόνο που ο επιτιθέμενος έχει να σου κάνει κακό. Καλή επιτυχία. Ουσιαστικά, αυτό που λένε και αποδεικνύεται από αυτούς τους καθηγητές είναι ότι μειώνοντας τις διαδικασίες και την δυνατότητα της επιλογής εκατοντάδων διαθέσιμων τακτικών, τεχνικών και λήψεων απόφασης, μπορούμε να μειώσουμε στο ελάχιστο τον χρόνο αντίδρασής μας. Δηλαδή της ίδιας της δράσης που απαιτείται να σώσεις τον εαυτό σου. Αυτός είναι ο λόγος που εμείς στο Competence Group δεν ασχολούμαστε με πιθανότητες, αλλά με δυνατότητες. Συνεπώς, είναι απαραίτητο να χρησιμοποιήσουμε λίγες καλοδουλεμένες διαδικασίες, τακτικές και τεχνικές που γνωρίζουμε καλά μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Λόγω αυτής της αναμφισβήτητης πραγματικότητας, εμείς στο Competence Group είμαστε της γνώμης ότι είναι πολύ καλύτερο να γνωρίζουμε λίγα πράγματα πολύ καλά. Παραδείγματος χάρη, να γίνουμε ειδικοί εξισχώντας μερικές τεχνικές χιλιάδες φορές την καθεμία υπό ψυχοσωματική πίεση σε βαθμό αυτοματοποίησης. Αυτό επιδιώκουμε αντί να γνωρίζουμε εκατοντάδες τεχνικές εξασκώντας τις συγκριτικά λίγες φορές την καθεμία για να τις προλάβουμε όλες. Μας αρέσει η προσέγγιση του πυγμάχου, διότι αυτοί ασκούν μερικές τεχνικές που μπορούν να χρησιμοποιήσουν ακόμη και σε έναν καταιγισμό χτυπημάτων του αντιπάλου τους. Η φιλοσοφική προσέγγιση μας σε όλα είναι λίγα ίσον πολλά. Έχουμε ξαναπεί ότι το δόγμα της κοινότητας του Competence Group είναι απλό, άμεσο, αποτελεσματικό. Έχουμε πει ότι
όλες οι τακτικές μας είναι απλές και οι τεχνικές μας εκτελούνται με φυσικές, βαριές μηχανικές κινήσεις. Ο λόγος γι' αυτό τεκμηριώνεται σε επισταμένες μελέτες που έχουν γίνει πάνω από 200 χρόνια μελετώντας το ανθρώπινο μυαλό, την ψυχολογία του και τις αντιδράσεις του σώματος κάτω από την ακραία πίεση της μάχης. Τι βρήκαν οι μελέτες αυτές? Σε συνθήκες στρες, όπου η μάχη είναι για την σωματική ακεραιότητα και την επιβίωση, οι λεπτές και σύνθετες κινητικές δεξιότητας αναστέλλονται αυτόματα από το σώμα και αντικαθίστανται μόνο με βαριές κινητικές δεξιότητες. Ως εκ τούτου, αποτελεί αναμφισβήτητο σημείο να συζητήσουμε τεχνικές που απαιτούν λεπτές και σύνθετες κινητικές δεξιότητες για τους σκοπούς πολιτών ή, κατ' εμέ, οποιουδήποτε για καταστάσεις επιβίωσης. Η εμπειρία μου έχει δείξει ότι ειδικά για τον μέσο πολίτη ένα πρακτικό, εφαρμόσιμο και κυρίως αποτελεσματικό σύστημα αυτοάμυνας απαιτεί μόνο μήνες διαλείπουσας εκπαίδευσης να μαθευτεί, με τουλάχιστον 2 ή 3 φορές την εβδομάδα. Η συντήρηση αυτού είναι άλλο θέμα. Αυτό το κάνουμε για όλα τα μέλη της κοινότητάς μας μέσω των κλειστών σεμιναρίων. Βασικά, ακολουθούμε την γραμμή σοβαρών εταιριών, οργανώσεων και επαγγελμάτων. Στη δική μας περίπτωση είναι η απρόσμενη βία. Αυτοί που πραγματικοί επαγγελματίες που ασχολούνται με την βία δεν ασχολούνται με τέχνη ή άθληση, διότι αντιμετωπίζουν πραγματικούς κινδύνους και επιλέγουν απλές και σίγουρες τακτικές και τεχνικές. Δοκιμασμένα πράγματα. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο που έχουμε βρει είναι ότι οι άνθρωποι βαλτώνουν στην λεπτομερίτιδα. Γίνονται θύματα του ναι, αλλά και αν γίνει, και αν κάνει, και αν συμβεί, και πώς ακριβώς, και πάει λέγοντας. Αυτή πρόκειται για μια κατάσταση αμφιβολίας, φόβου και ανασφάλειας που μαστίζει τους ανθρώπους. Είπαμε, το δυνατό, όχι το πιθανό. Μέχρι ένα σημείο λογικό είναι. Ο κίνδυνος και η βία είναι δυσάρεστο πράγμα που κανείς δεν θέλει να ζήσει, με αποτέλεσμα να νιώθει αυτά τα συναισθήματα. Έχουμε τρόπους να βοηθήσουμε τους ανθρώπους να τα ξεπεράσουν και να τα καταφέρουν. Όμως, προσφέροντας τους ελάχιστους ανθρώπους που ζουν σε αυτή την κατάσταση πολύπλοκες λύσεις που υποτίθεται λειτουργούν, ισούται με το να τους διδάσκεις να αποτύχουν. Ένας άλλος λόγος είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν ούτε το χρόνο ούτε τη διάθεση να γίνουν μάστερς των πολεμικών τεχνών, αλλά θέλουν να αισθάνονται και να είναι ασφαλείς. Αυτή είναι μία από τις ομάδες των ανθρώπων που καλύπτουμε στο Combatives Group, αλλά αποτελεί μία κοινή ανθρώπινη ανησυχία. Επ' αυτού έχουμε επίσης φτάσει στο συμπέρασμα ότι όταν οι άνθρωποι είναι υποβαρύ φυσικοψυχολογικό στρες, πέφτουν στο επίπεδο της εκπαίδευσής τους. Συνεπώς, αν για παράδειγμα χαζοπαίζουν στην προπόνηση αποδίδοντας στο 40% των δυνατοτήτων τους, τότε σε συνθήκες πραγματικής ψυχοσωματικής πίεσης θα πέσουν σε αυτό το επίπεδο ή και σε ακόμα χαμηλότερο επίπεδο λόγω στρες. Επίσης, αν στην εκπαίδευση δεν περιλαμβάνονται οι πραγματικότητες της βίας στον δρόμο και τα μέσα για την αντιμετώπιση των φυσικών αντιδράσεων του ανθρώπου σε αυτή την κατάσταση αποτελεσματικά, η αποτυχία είναι σχεδόν εγγυημένη. Η εμπειρία και οι γνώσεις μου λένε ότι ένας άνθρωπος που βρίσκεται υπό συνθήκες στρες ζωής και θανάτου
θα επιμείνει σε αυτό που έχει εκπαιδευτεί καλά. Προσοχή εδώ. Το ερώτημα είναι, αυτό το ότι είναι ειδικά φτιαγμένο για τις συνθήκες που αντιμετωπίζεις ή μήπως κάτι άλλο? Αυτό σημαίνει ότι πρέπει η εκπαίδευσή τους να πραγματοποιείται υπό ρεαλιστική ψυχοσωματική πίεση και ρεαλιστικές συνθήκες, ώστε να δοκιμαστούν οι ικανότητες του κόσμου πραγματικά. Αυτό διότι τότε δεν πρόκειται να έχουν κανέναν λόγο να ανησυχούν για το πόσο χαμηλά πέφτει η απόδοσή τους χάρη της υψηλής έντασης και ρεαλισμού της εκπαίδευσής τους. Έχοντας κατά νου ότι συζητάμε για πολίτες, είναι συγκριτικά σπάνιο να φτάνουν στο σημείο που είναι πρόθυμοι να κάνουν σοβαρή σωματική ζημιά σε τρίτους. Συμβαίνει και αυτά είναι που ακούμε στις ειδήσεις, αλλά παραμένει σπάνιο σε αριθμητική σύγκριση με τον πληθυσμό. Σίγουρα θα έρθουν σε σύγκρουση επειδή το εγώ τους έχει προσβληθεί ή τουλάχιστον έτσι πιστεύουν. Αλλά ακόμη και από όσους θα ασκήσουν βία, εξαιρετικά λίγοι από αυτούς σε σχέση με το συνολικό πληθυσμό θα φτάσει τόσο μακριά ώστε να σκοτώσει. Αυτό το γεγονός όθησε την κοινότητα του Combative Group να επιδιώξει ενεργά δρόμους που βρίσκονται εντός των ορίων του νόμου και όχι την προώθηση της χαζής και μη ρεαλιστικής λογικής και λύσης να τους σκοτώσουμε όλους όπως κάνουν κάποιοι. Αυτό το ηθικό φρόνημα ισχύει από πλευρά μας ακόμη και για ανθρώπους που δεν έχουν κανέναν σεβασμό για άλλους και σίγουρα κανέναν για τον νόμο. Κάποιοι μπορεί να πούν, καλά, αυτό είναι προφανές. Δεν σκοτώνουμε ανθρώπους όταν μπορούμε να τους ξυλοκοπήσουμε. Αλίμονο. Αλλά ακόμη και αυτό δεν αντικατοπτρίζει όσα πολλοί διδάσκουν. Αλλά πέρα από αυτό, αναλογιστείτε επίσης ότι το να ξυλοκοπήσεις κάποιον έχει συνέπειες. Ειδικά εάν θα μπορούσατε απλά να τους στερήσετε την δυνατότητα διενέργειας κάθε ίχνους επίθεσης από την αρχή ή να τους περιορίσετε στην διάρκεια. Και ας το παραδεχτούμε. Ο μέσος πολίτης σχεδόν ποτέ δεν θα τοποθετηθεί σε μια κατάσταση όπου θα πρέπει να σκοτώσει κάποιον κατά τη διάρκεια της ζωής του. Ανεξάρτητα από το τι υπενήσονται οι διάφοροι. Εμείς στο Combative Group πάμε και ένα βήμα παραπέρα, διδάσκοντας τους ανθρώπους μας να στοχεύσουν, να καταστήσουν τον δράστη απρόθυμο ή ανίκανο, να ξεκινήσει ή και να συνεχίσει την επίθεσή του. Η διαφορά είναι φυσικά ότι στην πρώτη περίπτωση σπάμε το πνεύμα του, ενώ στην δεύτερη σπάμε το σώμα του. Έχοντας επιτύχει είτε το ένα είτε το άλλο ή και τα δύο σε ακραίες περιπτώσεις, δεν υπάρχει λόγος να συνεχίσουμε να είμαστε στην παρουσία του κινδύνου. Αυτή είναι η στιγμή που εγκαταλείπουμε την σκηνή κατευθυνόμενη βιαστικά προς ασφαλές σημείο. Μήπως αυτή η αντικλιμάκωση σημαίνει ότι δεν θα αντιμετωπίσει κανείς ποτέ μια κατάσταση που μπορεί να απαιτήσει την θανάτωση ενός επιτιθέμενου? Το επιφώνημα των εμπόρων του φόβου και της τρομολαγνίας είναι ναι, πολύ πιθανό. Πιθανό είναι να σε χτυπήσει ένας μετεωρίτης στο κεφάλι. Αλλά ποια η πραγματική δυνατότητα αυτού? Για περισσότερα σε θέματα φοβίας και φυλαχτών, δείτε τα προτινόμενα άρθρα και οι σύνδεσμοι θα είναι στις σημειώσεις. Η ειλικρινής απάντηση σε όλα αυτά είναι, αν εξασκήσουμε κοινή λογική σε συνδυασμό με τα πρωτόκολλα προσωπικής ασφάλειας και αυτοπροστασίας που διδάσκουμε στους πολίτες στο Combative Group,
μάλλον δεν πρόκειται να συμβούν ποτέ. Ωστόσο, για όσους επιθυμούν να πιέσουν με το ερώτημα ναι, αλλά και αν, βεβαίως υπάρχουν και εξαιρέσεις στον κανόνα, αλλά ευτυχώς είναι λίγες και απέχουν πολύ από τον μέσο πολίτη. Ναι, είναι μια αμυδρή πιθανότητα, αλλά όλα εξαρτώνται από την κατάσταση και την περίπτωση. Πόσοι πολίτες επιθυμούν να βάζουν τον εαυτό τους καθημερινά σε προφανώς επικίνδυνες καταστάσεις? Γενικά, η κοινή βιοπραγία στα μάτια του νόμου είναι σπάνια μια κατάσταση ζωής και θανάτου. Αν συμβεί να φτάσετε σε ακραίο σημείο, να είστε σίγουροι ότι δύσκολες ερωτήσεις θα γίνουν κατόπιν του γεγονότος από πολύ έμπειρους ανακριτές, εισαγγελείς και δικαστές και θα πρέπει να τους απαντήσετε λεπτομερώς και με πιστικό τρόπο ώστε να τους ικανοποιήσετε. Η αποτυχία να το πράξετε σίγουρα θα επιφέρει συνέπειες, αλλά αν ακολουθήσατε το γράμμα του νόμου σε μια πραγματική κατάσταση αυτοάμυνας και αποδείξτε όλα αυτά, λογικά ο νόμος θα πράξει ορθά. Και εδώ κλείνουμε για σήμερα και κλείνουμε επίσης αυτήν την σειρά παρουσιάσεων. Να προσέχετε εκεί έξω.